παλικαράκι. Για δες μπροστά εκεί που βλέπεις. Εκεί είσαι. Άναψε. Ναι. Έλα. Παντελή. Δεν πειράζει Λευτέρη. Λευτέρη, έλα εδώ. Πάμε. 1, 2, 3.
Αλυσίδα. Α, να φύγω εγώ. Φύγε. Ναι. Όχι. Γυρνούσες ένα λεπτό Ναι. και αυτός θα ήταν κάτω από ένα. Τώρα που τελευταίος που έκανες. Μπορεί να ήταν και 59 κάτι. Κάτσε να κλείσουμε αυτή τη γράφη. Εντάξει, όχι. Έκλεισε. Την πέταξε, μάλλον δεν κόπηκε. Όχι, δεν την πέταξε. Είναι χαλαρή γι' αυτό. Είναι χαλαρή. Αλλιώς Ανάποδα, δεν πειράζει, γυρίσουμε, πάμε. Έλα, όχι, γύρισε στο καρότσι. Λευτέρη, φύγε. Έλα, Λευτέρη. Να τη αγάπη μου, τη βρήκαμε. Δεν μαθαίνει, το ψάχνει όλα. Σου λέω, λέει εδώ κάτι Μην την αφήνει. πιάνεις, γιατί είναι βρώμη. Μη. Λίγο πίσω. Μη, Ειρήνη, μην την πιάνεις. Έχει λάδια, αγάπη μου, θα λερώσει τα γάτια σου. Πάμε. Κάτσε λίγο να βγάλουμε εδώ το. Κάνε λίγο μέσα. Να το ψήξουμε, πιστάστε. Παπά, θέλω να ανεβώ. Δεν το ξερογκάζιασες τίποτα. Το Όχι. είδες. Κοίταξε Έκανες τώρα. ένα 7 ο τελευταίος. Ναι. Εντάξει, καλά είναι. Εκεί γυρνάει τώρα. Ναι, εντάξει. Όπου εκεί στο ψηλό όριο. Στο πολύ όριο είναι. Άι πολύ. Λάστιχος ρε μαλάκα. Τι θες. Δεν έγινε Δεν τίποτα. κρυπάρει. Δεν έγινε τίποτα. Πόσες τροφές είδες. Ναι, γυρτές. 17. Πέρασε 17. Πού στην πέταξες, στη φουρκέτα. Βγήκα από το κέρπ, στην έξοδο από τη φουρκέτα, Ναι. πατώντας επάνω στο κέρπ, Κάνει και ελαστικό το άξονας εκεί και με την πετάει. ξέβρασε και Έκανε ελαστικότητα και ο άξονας. μου την πέταξε όταν μπήκα στην πίστα. Α, Από το χοροπίδι, μα ταν, κατάλαβες. κάνει Καλά ελαστικό. την είχαμε και λάσκα βέβαια. Αυτό. Μουτοράκι του. Ναι ρε, θέλει... Καταρχήν θέλει λίγο κλείσιμο μεσαία σίγουρα, μπορεί και λίγο ψηλά. Γιατί κάπου στις μεσαίες Κάτι ρετάρει λίγο, κάνει ένα κόμπιασμα, ναι. Ένα αυτό με είπε ότι τα κάνεις ρετάρει και κλείνεις μέχρι να καθαρίσεις.
Εντάξει, το θέμα είναι ότι δεν έχει λάστιχο για να πεις ότι. Παπά! Ναι, αγάπη μου. Θέλω να ανεβώ πάνω στο κάτω. Έλα. Πώς είναι ο Σάπης μιλάεις. Και στο μοτέρ. Ειρήνη, και εδώ πέρα με ένα κουμπί, κορίτσι μου, εδώ, σε αυτό το μέρος, εντάξει, πρόσεξε. Δεν υπάρχει λόγο να κλειστά, γιατί είναι σαν να πάει στο πρώτο. Το κατάκι κινείται πολύ καλά. Ένα γυρνούσε το λάμπρο. Αν έκανε 59-9 νομίζω. Το θέμα είναι ότι εσύ γυρνάς γλιστρώνοντας εκεί. Το βαρέλα αυτό έχει είναι δύο κάτρα και αυτό. Εγώ πιστεύω ότι το κατάκι με στήσιμο και χαβαρόλα ή δύο μαλάκα με τα λαστικά. Θα γυρνάει 55 εδώ. Έλα! Τι λέει η Ειρήνη? Τι είπε η Ειρήνη? Εσύ δεν καταλαβαίνεις, όλα στα λέει. Τι λες? Λευτεράκο, τι λες? Ωραίος το πράγμα έτσι. WRC φίλε. Μαύρος αυτά, βγήκαν αυτά, όλα. Αύριο να δεις. Καλά, εγώ έχω να κάνω και εγώ δεν κάνω τελευταία φορά. Αύριο. Μόλις θα σηκωθείς στο κρεβάτι, δεν θα σηκωθείς καν. Αν και ξέρεις τι, επειδή δεν έχει γκρίπ, δεν είναι κοφτοφραστικό. Αυτό σκέψου γυρνάω ρε παιδί μου και δεν κουράζομαι, δηλαδή μένω μέσα στο παιχνίδι. Εγώ πιστεύω ότι δηλαδή αν κρατήσω το κάτ. Λοιπόν, έχω δύο χρόνια προγραμμάτια πολύ καλά για το κάτ. Σίγουρα δεν μπορεί. Μια απουσία 2 ετών πόσο είναι. τα καλύτερα. Για κάνεις το καλυστέρης. Πέρυσι έναν αγώνα τρέξα 2. Λάδια έχεις. Ένα που βγήκαμε μαζί παρέα. Λάστιχα μήπως Είναι ένα καλό λαστιχά να βρει. Έναν δεύτερο. Όταν θα μαζευτούμε να βάλουμε και λάστιχα. Αν και αυτό τώρα έγινε. Βασίλη, τα Σάββα θα με Θα δώσεις πεις. μετά επιστροφή. Αλλά φίλε το κάτι. Επιστροφή ρε μαλάκα. Αυτά 100 γύρω θα κάνουμε. Και τότε θα αρχίσουν να τρώγονται. Ναι, τώρα λάστιχα Έλα, και δεν έχεις αγράσει. Εκεί που πήγες θα ήταν πιο γρήγορος ο γύρος. Εντάξει, θα πεις λίγο. Στο 1 λεπτό, εσύ και ο Λάμπος το ίδιο γίνεται. Φιλαράκι, καλά που σβουρνάς και μας φτάνεις, γιατί θα μας Τι, καλά που γυρνάω. καλά που σβουρνάς και μας φτάνεις, λέω. Τι γιατί σβούρισες εκεί ρε. Κάτω, εγώ δεν αυτοκίνητο, δεν γίνει το Όχι ρε, χτυπάει το χάσισμα και στην προσγείωση δεν πρόλαβα να κάνει. Πρέπει να τα περάσω από εδώ ή από εδώ. Άμα πάω από εκεί στη γραμμή την αγωνιστική έχει απολυώνεται. Φωτισμένο είναι. Μήπως είναι. Όχι, το δικό μου είναι στο κάτω. Φέρε λίγο να φύγει εγώ. Τώρα τι θα κάνει, θα βάλει τα λεφτά. Ναι, βέβαια, θα τη βάζουμε και συνεχίζει. Απλά βγήκε. Ναι, ρε, εγώ πάτησα κέρδη τώρα. Εγώ τώρα για να εκμεταλλευτώ λίγο να μπορέσω να κερδίσω το γλίστημα που έχει. Να πιάζω λίγο την πίστα, δηλαδή χρησιμοποιώ και λίγο κέρδη παραπάνω. Να δες εκεί τώρα τι κάνει ρε μαλάκα, πώς πηδάει. Τον είδες που έκανε έτσι. Εγώ εκεί ήμουν λίγο στα φρένα με κάνει. Χρησιμοποιώντας τα κέρδη περισσότερο. Ειρήνη! Βγήκα λίγο έξω με το που ξαναμπήκα. Ειρήνη! Το χοροπήδημα που έκανε για να μπει μέσα. Έλα λίγο! Την ώρα που Έλα, πηδάει, να σου πω. λαστιχάρει και ο άξονας. Αν λαστιχάρει προς τα μπροστά, Τι θες, εσύ τι θες. Δεν είχαμε και λάθη. Την Ειρήνη θες! Έλα εδώ να σε δώσω ένα φιλί να γίνεις μεγάλη και όμορφη. Έλα, να σε δώσω ένα φιλί. Να γίνεις μεγάλη και όμορφη. Και να με φέρεις ένα μπουκάλι νερό μεγάλο. Εντάξει. Ή πούλος. Έλα να σε δώσω ένα φιλί. Έχεις κόλλακα. καμπινάκι μπλε με κόκκινη ρίγα εδώ, αυτά έχει διάφορα. Είναι δύο μίλφ απέναντι, μίλφ όμως 30, συν πατημένο. Τι 30 ρε μαλάκα, μην 30 δεν γίνεται. Αυτό είναι να τώρα. 30 πατημένα, να ρε πούμε μαλάκα, all-timer, είπα. είμαι ρεπούστη. Εμείς ρε μαλάκα πόσο να του πω 50. 40 είναι. 40 παρά ήταν τώρα, 30 δεν εντάξει. είναι. Είναι 6 γκέρτζερ. Εκείνη η κατηγορία. Με κοιτάει, την κοιτάω. Σηκώνομαι, πάω. Λέω γεια σου, πιο πολύ με κοιτάς εσύ εγώ. Γελάει. Άρχισες τα αστεία εσύ. Ναι, τη βιασάρικη.
Εδώ τι το έφερες τώρα, να σε βλέπουμε. Να ενοχλεί ρε μαλάκα του λες. Έτοιμη. Πήγαμε. Του λες τι έκανες τώρα, μαλάκα, δεν σου δίνουμε σημασία και ήρθες εδώ. Γράφει κάμερα. Ναι, Γράφει. ναι ρε γράφει. Δεν πειράζει.